Γεια σου, θα ήθελα να μιλήσεις σαν ένας άνθρωπος που έχει έρθει στο Αστρόνιο Bar Quiz. Καταπληκτικό. Ήτανε φανταστικό το Αστρόνιο Bar Quiz, έτσι. Γεμάτο αστρικές ερωτήσεις και διαστημική ατμόσφαιρα. Πες μου, πώς τα πήγες με τις ερωτήσεις? Ωραία ήτανε. Τώρα θα ήθελα να μιλάς σαν ένας θυμωμένος έφηβος που θα μιλήσει για το Αστρόνιο Bar Quiz. Κοίτα, το Αστρόνιο Bar Quiz ήτανε, δεν ξέρω, περίεργο. Σαν πώς γίνεται να θυμάσαι όλες αυτές τις αστροφυσικές λεπτομέρειες. Και σοβαρά τώρα, ποιος ήξερε ότι ο Ερμής είναι τόσο μικρός? Είναι σαν εντελώς αδικία που δεν πήραμε περισσότερους βαθμούς. Αλλά, εντάξει, ήταν κι αυτό μια εμπειρία, υποθέσω. Ωραία, και τώρα μίλα σαν ένα κοριτσάκι πολύ ντροπαλό που ήρθε στο Αστρόνιο Bar Quiz. Γεια σας. Πήγα στο Αστρόνιο Bar Quiz. Ήταν λίγο τρομακτικά με τόσο κόσμο, αλλά μ' άρεσαν οι ερωτήσεις για τα αστέρια. Δεν ήξερα πολλές απαντήσεις, αλλά χαμογελούσα όταν κάποιος κέρδιζε. Ωραία, και τώρα μίλα σαν μια μεγάλη γυναίκα που ήρθε με το ζόρι στο Αστρόνιο Bar Quiz. Τι να σου πω, παιδί μου, με τραβολογήσανε σε αυτό το Αστρόνιο Bar Quiz. Λες και δεν είχα τίποτα καλύτερο να κάνω. Εκεί που ήθελα να κάτσω σπιτάκι μου με το πλεχτό μου, βρέθηκα να απαντάω ερωτήσεις για πλανήτες και άστρα. Πού να ήξερα εγώ ποιανού δορυφόρος είναι ο Γανιμίδης? Αλλά τέλος πάντων, για χατήρι τους πήγα, ας είναι καλά τα παιδιά. Είδατε λοιπόν πώς μπορεί να αλλάζει την έκφραση, το συναίσθημα που σου μεταδίδει, ακόμα και τη χρειά της φωνής αλλάζει, ενώ είναι στάνταρ η χρειά που επιλέγεις. Ανάλογα με το τι ζήτησα, ντροπαλό κοριτσάκι ή γυναίκα, ας πούμε, μεγάλης ηλικίας, άλλαζε τη φωνή και καταλάβαινε πώς έπρεπε να τα πει. Χωρίς να έχω υπαγορέψει τίποτα, ξαναλέω. Του είπα μόνο αυτά που είπα. Είπα, είσαι ένα ντροπαλό κοριτσάκι, ας πούμε, είσαι μια γυναίκα μεγάλης ηλικίας που δεν ήθελε να πάει. Όλα τα άλλα τα λέει μόνο του. Οπότε έχει φτάσει σε ένα τόσο φυσικό επίπεδο διαλόγου και μάλιστα μπορείς να το διακόπτεις. Δηλαδή, στην αρχή ειδικά του λέω ωραία, τώρα κάνε εκείνο. Ενώ θα έλεγε κι άλλα. Μπορείς να μιλάς δηλαδή όπως μιλάς στο τηλέφωνο με κάποιον άνθρωπο. Και έχω κι άλλο ένα το οποίο είναι bonus. Γιατί μου αρέσει να ζητάω παράξενα πράγματα. Βέβαια, δεν του είχα πει τι είδος απάντηση να δώσει. Δεν λέω παραπάνω, θα το ακούσετε εσείς. Τώρα θα ήθελα να μιλήσεις σαν έναν άνθρωπο που πήγε στο Αστρόνιο Bar Quiz, αλλά τον έχει πιάσει νευρικό γέλιο και γελάει συνέχεια στα πιο περίεργα σημεία. Ναι, λοιπόν πήγα στο αστρονομικό quiz και κάθε φορά που έλεγαν μαύρη τρύπα ξεκαρδίζομουν. Και όταν αναφέρθηκαν στο σύμπαν που διαστέλλεται, συγγνώμη, δεν μπορώ να με σταματήσω να γελάω. Μόνο του, όλα, έτσι. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε πάρα πολλά πράγματα να δούμε, πολύ εντυπωσιακά πράγματα.